Εσύ για οδοντίατρο. Ναι, έχω μια κουφάλα. Πώς σε λένε? Μία. Σένα? Γιάννη. Χάρηκα. Εγώ. Σε γνώρισα στο Ίκα, στην ουρά μπροστά μου σήκα για τον οδοντογιατρό. Ρε φιλαράκι, έχεις 10 ευρώ να πάρω μια τυρόπιτα? Να σου πω κάτι. Την πρώτη στιγμή που σε δες ερωτεύτηκα. Θέλω να σου δείξω κάτι. Τι? Τι είναι αυτό? Είναι που λείπεις εσύ, το χαμόγελο σου στη ζωή. Τι θες είναι, φίλε? Τι? Άλλαξε λίγο ρεπερτόρι. Να κοίτα το πουλάκι, το πουλάκι, το πουλάκι εσύ, το πουλάκι εσύ, το πουλάκι εσύ, το πουλάκι εσύ. Γιάννη, πρέπει να σου πω κάτι. Πες μου, μωρό μου, τι είναι? Είμαι αραβωνιασμένη. Τι? Αυτό που γίνεται μεταξύ μας πρέπει να τελειώσει. Πλάκα μου κάνεις έτσι, πες το. Όχι, τι ώρα είναι. Πρέπει να τον πάρω τηλέφωνο. Πάρε τηλέφωνο στον κερατά, καλύτερα τώρα παρά μετά. Πάρε τηλέφωνο στον κερατά, καλύτερα τώρα παρά μετά. Βασικά ρε φιλαράκι, μήπως μπορείς να με πετάξεις λίγο πιο κάτω? Να, εκεί, στη γωνία. Θα σε πετάξω, ρε φίλε, για το τραγούδι που μου είπες. Okay. Πάμε. Στο καλό είναι. Πού έχει πάει? Τι μου είπες? Πού έχει πάει? Που έχει πάει, το κρεβάτι κάθε βράδυ με ρωτάει. Που έχει πάει, γιατί έφυγε και δεν τηλεφωνάει. Που έχει... Γεια σας. Γεια σας. Είστε ο κύριος Γιάννης Παπακάπιος? Ο ίδιος. Έχω μία πρόσκληση για σας. Ευχαριστώ. Παντρεύεται. Το προσκλητήριο μου έπεσα τα χέρια. Όχι, δεν γίνεται, δεν είναι δυνατόν. Πάλι εσύ! Φεύγω, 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 φεύγω. Τον πούλο! Όπως λάβει να εμφανίζεσαι μπροστά μου, στο ίδιο στέκι που βρισκόμασταν παλιά. Αφήνω κάτω το ποτό για να σε πάρω αγκαλιά. Μωρό μου, σε ευχαριστώ που ήρθες. Έστω και για τελευταία φορά ήταν πολύ σημαντικό για μένα. Όχι, κλειδιά, η γυναίκα μου. Η γυναίκα σου. Γιατί είσαι παντρεμένος? Λίγο. Τι λίγο ρε? Τι αυτά ρε? Μωρό μου, Τι είναι αυτά? δεν είναι αυτό που νομίζεις, μωρό μου. Το ήξερα ότι με απαντάς. Ντροπή σου! Ξαναφούλα μου είναι. Ντροπή σου! Χώρισε και το φιλοξενό. Ντροπή Και δεν σου! σου κάνω τον Άγιο. Αχ, καμάρτησα για μια νύχτα παράνομα. Αχ, περπάτησα. Ποιος είναι αυτός επιτέλους? Ο detective! Ποιος? Ο detective! Τι? Παιδιά, δεν είναι. Φεύγω, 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 φεύγω. Δεν είναι, φεύγω, φεύγω. Τζεκισχάν, σαν τη δική σου ζωή θα θέλα να ζήσω. Τζεκισχάν, από το κρασί που πισκεί, δώσ' μου να με πίσω κι όπου να περνάω.